Το Μακεδονία, ξέρεις ποιος φταίει αυτό το πράγμα? Το δικό μας το κράτος φταίει. Να σου πω γιατί. Διότι πριν 50 χρόνια, όταν αυτοί εκμεταλλεύτηκαν αυτό το όνομα, δεν ξεσηκώθηκε η Ελλάδα να πει ότι stop, δικό μας είναι αυτό το όνομα. Αλλά εμάς όμως μας χτυπούσανε και μας βάζανε φυλακές αν λέγαμε ότι είμαστε Μακεδόνες. Δεν θέλανε οι κυβερνώντες τότε να πεις ότι είσαι Μακεδόνας. Α, Μακεδόνας είσαι, ξύλο και μες στη φυλακή. Και τώρα το ζητάνε το όνομα Μακεδονία. Αργά είναι. Στο νεκροταφείο του χωριού κάποιοι παλιοί τάφοι είναι σκεπασμένοι. Είναι οι τάφοι που μαρτυρούν πως κάποιοι από τους κοιμηθέντες κατοίκους του χωριού είχαν επιτύμβια πλάκα σε σλαβική γλώσσα. Επί Παπαδοπούλου, τότε επί Χούντας, αυτά τα ήξεραν, ήρθαν και είπαν να τα σκεπάσουμε αυτά.